Και γιατί εφόσον οι μουσουλμανικές χώρες είναι ο παράδεισος έχονται όλες. Γιατί, Ευάγγελε Γκραμ, οι δυτικές δυνάμεις πηγαίνουν εκεί πέρα και βομβαρδίζουν. Γι' αυτό οι μουσουλμανικές χώρες δεν είναι παράδεισος, γιατί οι δυτικές χώρες πηγαίνουν εκεί πέρα και βομβαρδίζουν. Και αν έχεις πρόβλημα με τους μετανάστες και τους πρόσφυγες, πιο πολύ να έχεις πρόβλημα με τη χώρα σου. Αν εσύ μένεις στην Ελλάδα, να έχεις πρόβλημα γιατί ο Μητσοτάκης αφήνει τα πολεμικά πλοία να περνάνε από τη Σούδα της Κρήτης, να φορτώνουν και να πηγαίνουν να βοηθάνε την γενοκτονική χώρα στην Παλαιστίνη. Okay? Γιατί όλα τα προβλήματα στον κόσμο υπάρχουν από τις δυτικές δυνάμεις. Γιατί οι δυτικές χώρες δεν έχουν τίποτα άλλο να προσφέρουν εκτός από πολέμους, βιασμούς, να εισβάλλουν σε άλλες χώρες, να κλέβουν τα υλικά τους. Γιατί το κρασί, το τυρί, τα όπλα και το άλλο, το τέταρτο τι είναι, το τυρί, το κρασί και το λάδι, το ελαιόλαδο που μπορεί να προσφέρει η Ευρώπη, δεν είναι αρκετό. Χρειάζονται και άλλα υλικά και δεν μπορούν να τα πληρώσουν σωστά, όπως θα τα πλήρωναν κανονικά. Πηγαίνουν και τα κλέβουν. Και για να τα κλέψουν χρειάζονται να βομβαρδίζουν τις άλλες τις χώρες. Okay? Δεν ξέρεις τι λες, Ευάγγελε. Αλλά Θανάση, ναι, μόνο οι δυτικές δυνάμεις έχουν τα πυρηνικά όπλα, μόνο οι δυτικές δυνάμεις έχουν όλα αυτά τα λεφτά. Και ναι, όλες οι δυτικές δυνάμεις μαζί, το ΝΑΤΟ, το EU, το UN, όλες αυτές οι χώρες δήθεν πως βοηθάνε, δίνουν δημοκρατία και ελευθερία στις άλλες τις χώρες και λεφτά και φαγητό και. Αλλά πηγαίνουν εκεί πέρα για να κλέψουν. Στην εποχή της πληροφορίας πρέπει να έχεις πληροφορίες. Πήγαινε και κάνε το έρευνα. Και όχι, το Ιράν δεν έχει πυρηνικά. Το απόδειξε. Και αν είχε, πρέπει να τα έχει. Γιατί αν τα αφήσει, το ίδιο θα το κάνουν και το Ιράν. Όπως έκαναν το Ιράκ, τη Λιβύη, τη Συρία κλπ. Okay? Bye!